Γεια σας παιδιά, είμαστε στο Ποντομονέστο με το φίλο μου. Πες γεια. Πες γεια. Εδώ πέρα εγώ είμαι ο φίλος της. Ναι, δεν έδειξα πρόσωπο. Κάνουμε βόλτα, εγώ με τα Crocs εντωμεταξύ. Έτσι είναι το τοπίο. Και έχει και όλο αυτό. Παιδιά, να ξέρετε, πολύ κρύο το νερό. Ναι, όντως. Εγώ μπήκα μέχρι εδώ, γιατί είχα παγώσει. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Είναι και έτσι. Έλα πιο εδώ! Μακάρι να μπορούσαμε να δείξουμε πόσο πάρα δεν μας αφήνουν ακόμα. Είπανε μετά το 15-18 κάπου εκεί μπορούμε να δείξουμε. Ας στηρίξουμε το κανάλι. Εν τω μεταξύ, εγώ με το φίλο μου κάνουμε μόνο όταν βρισκόμαστε μαζί, γιατί είναι δικό του το κανάλι. Έτσι. Και πάμε να σας δείξουμε κι άλλα. Τώρα θα βγάλω τα Crocs μου για λίγο. Και θα πάμε εδώ που είναι άμμος, μη έχει πέτσει, γιατί αν πατήσετε σε αυτές τις πέτρες θα πονέσετε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο το νερό. Τα δωράκια, τα Crocs μου επίσης είναι εκεί πέρα. Και φτάνει μέχρι εδώ το νερό. Είναι αρκετά παγωμένο, αλλά μπορείς να το αντέξεις, αν αντέχεις κρύα νερά. Εγώ το αντέχω, αλλά πρέπει να περπατάω. Αν είναι κανονικά είναι χαλιά. Έλα! Περιμένετε να έρθει ο φίλος μου. Παιδιά, αυτή δεν είναι φίλη μου. Μην γυρίσεις, δείχνω το σώμα σου. Και πρέπει να έρθετε εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραία και... Πού είναι? Στην Καβάλα, στο Κεχρόκαπο, στο χωριό μας. Δικό μου. Δικό μου. Δεν είναι δικό σου, εσύ Ναι, είσαι επισκέπτης. Είσαι επισκέπτης. Ναι, είμαστε φίλοι όμως. Αν τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο, bye!